δεν είναι μόνο οι κακοποιοί που σκοτώνουν, αλλά είναι και το κουνούπι τίγρης, το οποίο απειλεί όλη την ελληνική κοινωνία, κυρίες και κύριοι. Για να πάμε να ξεκινήσουμε λίγο την παρουσίαση της μεγαλύτερης απειλής που υφίσταται αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία. Βρέθηκε δεύτερο κουνούπι τίγρη στη Λάρισα, στη συνοικία Ταμπάκικα, δίπλα στον Ποινιό ποταμό, μέσα στην πόλη. Μια γυναίκα εντόπισε ένα έντομο το οποίο έμοιαζε με το άκρος επικίνδυνο ασιατικό κουνούπι που έχει αναστατώσει τη χώρα μας αλλά και όλη την Ευρώπη. Το κουνούπι τίγρης είναι μαύρο με λευκές ραβδόσεις και τσιμπάει ακόμα και το πρωί και όχι μόνο κατά τις απογευματινές ώρες όπως τα συνηθισμένα κουνούπια. Μπορεί να είναι μόλις 1 εκατοστό σε μήκος, όμως είναι ένα αχόρταγο μικρό τέρας που μεταφέρει 23 ασθένειες και μπορεί να προκαλέσει μέχρι και το θάνατο. Θεωρείται εξαιρετικά επιθετικό και λέμαργο και τσιμπάει οτιδήποτε. Κυρίες και κύριοι, θα μπαρουθείτε στα σπίτια σας μέχρι να φύγει ο Γκοτζίλα αυτός από τη χώρα. Σε περίπτωση που δείτε τον Γκοτζίλα αυτόν να πετάει, πάρτε μια καραμπίνα, όλο και κάποια θα έχετε, πυροβολήστε τον. Σε περίπτωση που πυροβολήσετε και χτυπήσετε, αυτοκτονήστε αμέσως, κυρίες και κύριοι, γιατί θα επιστρέψει ο Γκοτζίλα, εσείς δεν τον πυροβολήσατε και θα σας επιτεθεί. Μερικές φορές σας παίρνει και σας πάει και στη φωλιά του. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Υπάρχουν πολλά κουνούπια τίγρης που πετάνε αυτή τη στιγμή στη χώρα, τα οποία κουβαλάνε από κάτω Έλληνες πολίτες. Υπάρχει ένα κουνούπι που έχει πάρει 2 μαζί, τους έχει αρπάξει. Αν δείτε συμπολίτες Έλληνες να αιωρούνται πάνω από τη χώρα, πρέπει να το δεις, γυναίκα φωτιά. Τι γίνεσαι όταν πεις, ανεβαίνεις στο μπαρ, χορεύεις τρελά, σκέψεις τρελές κάθε βραδιά. Red Bull, sexy bull, musical. Red Bull, sexy bull, άιντε. Red Bull, sexy bull, musical. Red Bull, sexy bull. Πουρ σεξ. Κάποιοι λένε ότι αυτό το κουνούπι τίγρης επίσης είναι ικανό να ανοίξει το κρύο νερό στο σπίτι σας ενώ κάνετε ντουζ μέσα στο νερό και κατά συνέπεια να φύγει το νερό. Καταλάβατε, και να ξαφνικά να κρυώσετε. Φωνικά κουνούπια, κυρίες και κύριοι. Ματιά σου έχω μέσα σου κρυφτεί και ούτε το κατάλαβες εσύ, το πόσο πια κοντά σου έχω βρεθεί. Δεν το ένιωσες γιατί σου κρύφτηκα καλά. Magic people, voodoo people. Pur sex, like a bull, like a bare chucha, like a bull, like a bare chucha, like a bull, like a bare chucha, like a bull, like a bare chucha. Ανάψτε τα φώτα, το πάρτι ξεκινά. Βάλτε μουσική, φέρτε ποτά. Θέλω να την κάνω μαζί σου μακριά. Με προκαλείς και δεν είμαι καλά. Red Bull, sexy bull, musical. Red Bull, sexy bull, άιντε. Red Bull, sexy bull, musical. Red Bull, sexy bull. Πουρ σεξ.
σαν να μας κλέψαν το τρακτέρ και μείνει πλατφόρμα γύρα. Κι άμα τον βρω τον κλέφταρα θα πάρω τη ζωστήρα. Μην κλαις πλατφόρμα μου, μην κλαις που έχεις μείνει γύρα. Θα σ' αγοράσω ένα ζετόρ, το πρώτο μες στη γύρα.